Καλημέρα σας. Καλημέρα. Έχω ένα ραντεβού με τον κύριο Διευθυντή στις 10. Ένα λεπτάκι δώστε μου. Η κυρία Ελευθερίου Ειρήνη. Μάλιστα. Τέλεια. Μπορείτε να ανεβείτε από τις σκάλες αριστερά. Είναι ο τελευταίος όροφος ευθεία μπροστά σας. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Η δεσποινής Ελευθερίου Ειρήνη. Χαίρομαι πολύ. Παρακαλώ, καθίστε. Παρακαλώ, πείτε μου, πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Ναι, βέβαια. Μισό λεπτό. Παρακαλώ. Έχω έρθει εδώ γιατί θέλω να αλλάξω τον κόσμο. Πολύ ωραία. Θα χρειαστώ κάποια στοιχεία σας. Ονοματεπώνυμο Ελευθερίου Ειρήνη. Ευτυχία. Έχω 2 ονόματα. Πάρα πολύ όμορφα και τα δύο. Ετών, 21. περιουσία. Ό,τι αναγράφεται στα χαρτιά. Μπόλικη, Ναι, οι γονείς μου φρόντισαν γι' αυτό. Πείτε μου, δεσποινής Ειρήνη, γιατί θέλετε να αλλάξετε τον κόσμο. Τι να σας πω... Φτώχεια, μιζέρια, αδικία... Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Κατάλαβα. Όλα γυρνάνε γύρω από το χρήμα και... Όλοι οι νέοι τα ίδια λέτε. Αν ανοίξουμε όμως το κουτί της Πανδώρας, δεν πρόκειται να τελειώσουμε ποτέ, Σωστά. Ωραία. Λοιπόν, θα χρειαστώ μία υπογραφή για να πάρουμε τη ζωή σας και είστε έτοιμοι. Σταθείτε τι? Να αλλάξετε τον κόσμο, δεν θέλετε. Ναι, αλλά δεν έλεγε πουθενά ότι θα πρέπει να πεθάνω εγώ. Είναι ανάλογα τον άνθρωπο. Άλλοι χρειάζεται να χάσουν ένα άκρο, ένα συγγενή. Ενδεχομένως κάποια από τις αισθήσεις τους. Εσείς, αν θέλετε να αλλάξετε τον κόσμο, θα πρέπει να μας δώσετε τη ζωή σας σαν αντάλλαγμα. Μα γιατί? Ειρήνη, μου επιτρέπετε να σας μιλάω στον ελληνικό, Ναι, φυσικά. Κάθε μεγάλη αλλαγή απαιτεί θυσίες. Ανάλογα ποιος την επιδιώκει, η θυσία μπορεί να διαφέρει. Μα εγώ δεν θέλω να πεθάνω. Πολύ ωραία, λοιπόν. Θα ακυρώσω τη σύμβαση. Μισό λεπτό, περιμένετε. Εγώ ήρθα εδώ για να αλλάξω τον κόσμο. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο για να συμβεί αυτό. Λυπάμαι. Ο κόσμος δεν αλλάζει γιατί έτσι απλά ξυπνήσαμε ένα πρωί. Πρέπει κάτι να κάνουμε κι εμείς. Να σας δώσω όλα μου τα χρήματα, το σπίτι μου, οτιδήποτε. Συγγνώμη. Τα υλικά αγαθά θεωρούνται μικρής σημασίας. Και μια τέτοια μεγάλη αλλαγή είναι πολύ πιο σημαντική από τα χρήματα. Ο κόσμος αλλάζει, ξέρετε, με επανάσταση. Και η επανάσταση, βάσει ιστορικών δεδομένων, μπορεί να επιφέρει χιλιάδες νεκρούς. Οπότε, στη δική σας περίπτωση, είναι η ζωή σας, γιατί η ζωή όλων των υπολείπων ανθρώπων. Θα πρέπει να βεβαιωθούμε πως αξίζει. Αυτοί είναι οι κανονισμοί. Θα πρέπει να βεβαιωθούμε πως αξίζει. Στη δική σας περίπτωση είναι η ζωή σας, γιατί η ζωή όλων των υπολείπων ανθρώπων. Η δεσποινής Ειρήνη Ευτυχία Ελευθερίου.